Θέλω να μου πεις το λόγο που σε κάνει να έρχεσαι στην πλατεία. Σήμερα ξύπνησα περίεργα. Όλες τις άλλες μέρες ξύπνησα κάπως καλύτερα. Ενώ τις άλλες μέρες έλεγα πράγματα, σήμερα αποφάσισα να γράψω. Θέλω να σου πω τι έχω γράψει. Ναι, ναι. Έχω γράψει για να μην τα ξεχάσω βασικά. Ναι. Λοιπόν, δεν προέξυπνησα με την αίσθηση ότι πρέπει να πάω στο Σύνταγμα. Πρέπει. Θέλω. Με κεφαλαία. Θέλω να πω, να δω. Τι απ' όλα, να γράψω. Αυτό θέλω. Κατηγορώ. Είναι μια έκφραση την οποία τη χρησιμοποίησε κάποτε ο Μίλτος Ζολά σε ένα βιβλίο. Δεν έχει σημασία. Συμπτωματικά τα έμαθα σήμερα. Συμπτωματικά δεν το έγραψα. Κατηγορώ αυτούς που έστησαν το σύστημα, αυτούς που το υπηρετούν, αυτούς που το ανέχονται, αυτούς που δεν το αλλάζουν, αυτούς που μέσω αυτού καγχάζουν. Αυτούς και μένα μαζί. Και μένα ρε γαμώτο. Εμάς που δεν ξυπνήσαμε πιο πριν. Το κατηγορητήριο έχει ως εξής. Το βουλευτή, τη βουλευτή που είναι εισαεί μέσα στη Βουλή και αποζημιώνεται με την απραξία του και τη συμμετοχή του στο εκάστοτε χρεοκοπημένο, αλληγορικά και πραγματικά κόμμα που σκύβει στον εκάστοτε τσιβλικά της χώρας μου, μεθοδεύοντας, μαθαίνοντας και τους πολίτες να το κάνουν, μαθαίνοντας επίσης να σκύβει στους ξένους, αλλά κατά τα άλλα εταίρους της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Όμως μέσα στον κομματικό μηχανισμό του, τον οποίο οι Έλληνες φορολογούμενοι πληρώνουν, κάθεται με το νέας τεχνολογίας κινητό του και λαμβάνει εντολές. Ο αρχηγός του επίσης. Κανείς δεν πάει χαμένος και όταν αντιτίθονται στο παρελθόν, βρήκα την πόρτα κλειστή. Αυτοί οι βουλευτές, αυτός ο ή βουλευτής που δεν έχει λόγο, που δεν λέει αλήθεια, μέσα εισαγωγικά κάποτε μας είπαν να τα φοράμε τα παντελόνια, που δεν κάνει όπως σε άλλους πολιτισμούς χαρακίρι. Βλέπε η Ιαπωνία, Σικελία. Σικελία δεν είναι προϊόν παλιάς Ελλάδας. Σικελή, προϊόν παλιάς Ελλάδας. Το κάνουν. Άρα οι Έλληνες έχουν χάσει και κάποια πραγματάκια στο μέλλον. Μπορεί να το ξαναβρούνε. Κατηγορώ αυτούς γιατί δεν εκλέγονται το πολύ 3 φορές και μετά να πάνε σπίτια τους και να πάρουν τη σύνταξή τους στα 65 από τη δουλειά τους, με κεφαλαία από τη δουλειά τους και όχι από την αποζημίωσή τους. Αποζημίωση ρε γαμώτο, όχι μεροκάματο. Κατηγορώ δε αυτούς που γίνονται αρχηγοί κράτους και παραμένουν μέσα στη Βουλή των Ελλήνων με κεφαλαία και συνιστούν στον απλό πολίτη να μην γίνεται μέσα σε εισαγωγικά από δήμαρχος κλητήρας. Βλέπε πρώην πρωθυπουργούς. Κατηγορώ επίσης τη δουλειά τους και όχι το λειτουργήμα. Λειτουργήμα ρε, λειτουργήμα. Θέλω μόνο έναν βασικό νόμο για να λύσει όλα τα προβλήματα, όχι μόνο των βουλευτών, αλλά και των άλλων εξουσιών αυτού του τόπου. Αυτό δεν το έχω γράψει, αλλά τώρα μου ήρθε. Θέλω έναν νόμο περί αλήθειας. Θέλω επίσης να μην δικάζουν τον εαυτό τους στις εκάστοτε επιτροπές. Αλλιώς έχω και εγώ το δικαίωμα. Το έχω, ρωτάω, το έχω, ξαναρωτάω. Πείτε μου κάποιος σε αυτόν τον τόπο, έχω το δικαίωμα να του δικάσω. Αν έχω πρέπει να δικάσω τον εαυτό μου πρώτα. Τόσα χρόνια κοιμόμουν.